Θα αρχίσω με την ποιότητα νερού που έβαλε ο κύριος Υπουργός. Περιέγραψε την κατάσταση, εξάντλωση υπογείων υδάτων κλπ. Υδροηλεκτρικά φράγματα όμως, γιατί δεν γίνονται τα τελευταία χρόνια? Εντάξει. Το λέω γιατί υπάρχει έλλειψη τη στιγμή που τέτοιες προτάσεις υπάρχουν από την εποχή της κυβέρνησης του Βουνού, κύριε Σκρέκα. Εντάξει. Και μάλιστα κατά διαστήματα μερικές κυβερνήσεις λέγανε ναι, σωστές, αλλά δεν περπατούσανε. Όπως και έλλειψη εγκυβολτιωτικών έργων, ώστε το νερό να μην καταλήγει στη θάλασσα, να υπάρχει επάρκεια, να βελτιωθούν, να αρδευτούν και άλλες γεωργικές εκτάσεις, έτσι βελτιώνεται και η αποδοτικότητα και η παραγωγικότητα. Ταυτόχρονα είναι δυνατή και η παραγωγή ενέργειας. Και να μην βασιζόμαστε μόνο στα φωτοβολταϊκά, γιατί θέλουν να πουλήσουν οι καπιταλιστές και μάλιστα δίνουμε ακόμα και γη υψηλής παραγωγικότητας. Και στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης που συζητάμε τώρα, βεβαίως τα εγκυβελτιωτικά έργα και η συντήρηση αλλακές ενέα περνάνε στην τοπική διοίκηση, που όμως δεν συνοδεύονται με πόρους. Και εδώ υπάρχει μια ανησυχία. Το δεύτερο θέμα της βιοποικιλότητας. Δυστυχώς, οι νομοθεσίες που υπάρχουν όλα τα τελευταία χρόνια, δεν είναι μόνο σε εσάς, όλα τα τελευταία χρόνια, τη βιοποικιλότητα την πυροβολούν. Το λέω γιατί η Ελλάδα είναι πλούσια. Είναι πραγματικά σε σύγκριση με άλλες χώρες. Όμως τι βλέπουμε? Και στο τελευταίο περιβαλλοντοκτόνο νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος, στις περιοχές Natura's δίνεται δυνατότητα οποιασδήποτε χρήσης, πράγμα παράδεκτο. Τα δάση αποχαρακτηρίζονται από την προστασία που έχουν μέσα από τους δασικούς νόμους. Και βέβαια οι προστατευόμενες περιοχές δεν μετριούνται ανάλογα τους οργανισμούς, δηλαδή τη βιοποικιλότητα που έχουν, αλλά με δομικούς όρους, με πολυδομικούς όρους. Πράγμα τελείως αντιεπιστημονικό. Άρα, εμείς θεωρούμε ότι υπάρχει υποκρισία για την προστασία του περιβάλλοντος και όλα όσα λέγονται, όχι μόνο από εσάς, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που βεβαίως υλοποιείται κατά γράμμα και εσείς και οι προηγούμενοι και όσοι την υποστηρίζουν. Ας πούμε, σήμερα τι συζητιέται? Συζητιέται και είναι στην επικαιρότητα η πρόταση της Κομισιόν για τα 750 δις. Η μεγάλη συζήτηση ότι από το Ταμείο Ανάκαμψης θα πάνε βεβαίως επιχειρηματίες που θα έχουν επίκεντρο τη χρηματοδότηση της πράσινης ανάπτυξης. Και την ίδια στιγμή πληροφορίες υπάρχουν ότι μαγειρεύονται φόροι στο όνομα της λεγόμενης πράσινης ανάπτυξης και της προστασίας του περιβάλλοντος. Όταν ψηφίζονται, λέω, περιβαλλοντοκτόνοι νόμοι και όταν, να σας πω, στον Πειραιά αυτές τις μέρες γίνονται περιβαλλοντικά εγκλήματα από το κινέζικο μονοπόλιο της Κόσκο και την επέκταση της κρουαζιέρας. Σκάβει καινούριο λιμάνι, έχει τις πλάτες από τις περιβαλλοντικές άδειες και χρηματοδοτήσεις από το ΕΣΠΑ και από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Και βεβαίως η κίνδυνη είναι υπαρκτή και για τη δημόσια υγεία και για το περιβάλλον. Γιατί μέσα από τις βυθοκορίσεις υπάρχουν τοξικά εζήματα, ανιχνεύτηκα με βαριά μέταλλα και μεταφέρονται σε θαλάσσιες περιοχές μεταξύ Αίγινας και Σαλαμίνας με επιπτώσεις. Αυτή είναι έκθεση του Ελκεθά στην τροφή των ψαριών και βέβαια στην αλία που θα περνάει και στη διατροφική αλυσίδα. Βλέπετε λοιπόν ότι από τη μια δήθεν προστασία του περιβάλλοντος και από την άλλη όταν είναι για το κέρδος των επιχειρηματικών ομίλων, τότε η καταστροφή είναι τρομακτική και βεβαίως όχι μόνο στο περιβάλλον αλλά και τη δημόσια υγεία. Και τελειώνω με το εξής.
Είπατε ότι ο κορονοϊός έδειξε τη σημασία της πρωτογενούς παραγωγής και πράγματι. Εδώ δείχνει πόσο αναγκαίο είναι να υπάρχει επάρκεια σε στρατηγικά αποθέματα τα οποία καταργηθήκαν από την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί υπήρχαν στο παρελθόν, αλλά στρατηγικά αποθέματα σε πολλαπλασιαστικό υλικό. Και εδώ θέλω να ρωτήσω τι γίνεται με την Τράπεζα Διατηρήσεως Γενετικού Υλικού, γιατί βεβαίως μπορεί να μεταφέρθηκε επί ΣΥΡΙΖΑ στον Ελγό Δήμητρα και σε νέο κτίριο, θετικό είναι, αλλά εγώ μαθαίνω ότι εδώ και πολλά χρόνια έναν υπάλληλο έχει και τελικά είπαμε, αποσπάστηκε ένας γεωπόνος ο οποίος σε 2 χρόνια βγαίνει σε σύνταξη. Και μην μου πείτε το συνολικό αριθμό των εργαζομένων Ελγό Δήμητρα. Εγώ ρωτάω τι εργαζόμενους έχουμε στην Τράπεζα Γενετικού Υλικού. Γιατί μπορεί να λέτε με οργάνωση θα λυθούν, αλλά στον καπιταλισμό υπάρχει πλήρη αναρχία. Ο καθένας που φτιάξει μια επιχείρηση δεν ρωτάει τον διπλανό τι θα παράγει. Δεν υπάρχει κεντρικός σχεδιασμός. Κοιτάζει πώς θα πάρει μερίδιο της αγοράς για να έχει κέρδος. Αυτό είναι ο Θεός. Λοιπόν, μόνο με κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό και αξιοποίηση των πλεονεκτημάτων θα μπορεί να υπάρχει μια παραγωγή που να καλύπτει και τις ανάγκες του λαού, αλλά ταυτόχρονα να εξασφαλίζει και ποιοτικά ασφαλή και σε προσιτές τιμές τρόφιμα. Βεβαίως μόνο ένα σύστημα μπορεί να το εξασφαλίσει, το σοσιαλιστικό, αυτό που συμφέρει τους λαούς πραγματικά.